Χρυσός άνθρωπος, ο κύριος Βαγγέλης. Και ευαίσθητος. Πολύ ευαίσθητος. Όταν πέρασα συνέντευξη για γραμματέας, μου φέρθηκε σαν πατέρας. Αν και υπήρχαν άλλες με πτυχία και γλώσσες και διδακτορικά, προτίμησε εμένα που είχα βγάλει με το ζόρι το Λύκειο. Μόλις του είπα ότι είμαι ορφανία μου πατέρα, με πήρε στοργικά στα πόδια του και με χόιδεψε, με παρηγόρησε. Μου είπε, τι κοπελάρα που είμαι, πόσο γρήγορα μεγαλώνουν τα κορίτσια της γενιάς μου. Προσέλαβε. Αλλά ήταν πολύ ευαίσθητος. Στεναχωριόταν συνέχεια, με όλους και με όλα. Δεν μπορούσε να βλέπει τον συνάνθρωπό του να υποφέρει και κάθε φορά που στεναχωριόταν, το μόνο που τον ηρεμούσε ήταν η υπερολυχία. Φανταστείτε τι άνθρωπος ήταν. Μου είχε απαγορεύσει με το καλό τσιμπούκι, η πίπα, η κλαρίνα. Τέτοιος άνθρωπος ήταν ο κύριος Βαγγέλης. Το κακό ήταν ότι στενοχωριόταν πολύ συχνά, μπορεί και 3 φορές την ημέρα. Και επειδή ζούμε σε άδικο κόσμο, στεναχωριόταν κάθε μέρα, ιδίως το 1999, που έχασε τα λευκά στο χρηματιστήριο. Ήμουν όλη μέρα, κάθε μέρα που κομμένη. Όταν άρχισα να το κυνηγούν, αυτή που τους επένδυσε τα λεφτά της στο χρηματιστήριο, έπαθα εξάθρωση κάτω γνάθο. Ήταν, βλέπετε, μεγάλη και χοντρή. Ναι. Χρυσός άνθρωπος ο κύριος Βαγγέλης. Ανοιχτοχέρης. Μπορεί να μου χρωστάει μισά, αλλά μου είχε δωρήσει 5.000 μετοχές του Πετζαντάκη και 200 ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, τα οποία θα πάω τώρα να τα ρευστοποιήσω. Ήταν άρχοντας το μωρό. Κοντός, αλλά άρχοντας. Τα φτιάξαμε το 1993. Ήταν αποσπασμένος στο πολιτικό γραφείο του Χωματά και ξαφνικά, μόλις έπεσε ο Μητσοτάκης, βρέθηκε τσουπ στο πολιτικό γραφείο του Χατζιανδρέου. Κυπάρης άνθρωπος. Δεν άφηνε κανέναν άλλο να πληρώσει και στα σκυλάδικα πάντα ο μεγαλύτερος ζημιάρης. Όλοι τον ήξεραν. Που θέλετε να καθίσετε κύριε Βαγγέλη, περάστε κύριε Βαγγέλη, στην υγειά σας κύριε Βαγγέλη και τέτοια. Νοικιάσαμε ένα διάρρηστη κυψέλη και μια γκαρσονιέρα για το πουλί του.
Μιλούσε πάντα για το πουλί του σαν να ήταν άνθρωπος στο τρίτο πρόσωπο. Το καλημέριζε ή του μιλούσε στο κατούριμα, στο σεξ, μάλιστα τον απογείωνε. Τι έκανε πάλι ο γίγαντας, τι πιστόνι έχω εγώ, σου σκίσε τα κολοβάρδουλα, το παλαμάρι του βαρκάρι, τέτοια. Δεν με ρωτούσε καν το κλασικό τι σου κάνω μάνα μου, το θεωρούσε δεδομένο. Μου πήρε και αυτοκίνητο ένα μικρό φιατάκι στο οποίο δεν πήγε ποτέ γιατί είχε μικρό προπαγκάζ. Και δεν χώραγε το πουλί του. Έβγαζε πολλά χρήματα τότε ο Βαγγέλης. Είχε πάρει επιδοτήσεις για τα χωράφια του στην Άξο και είχε χτίσει δωμάτια, έπαιρνε το μισθό του από το δημόσιο, από διάφορους ψηφοφόρους στο πολιτικό γραφείο. Ναι, Βαγγελάκη. Και ήταν και σε 4 επιτροπές για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Άρχοντας. Όλα άρχισαν το 2007, όταν ήταν πολιτευτής του Γιάννη του Βρούτσι. Και συνέχισε το 2010 όταν ήταν πολιτευτής του Ρίγα. Είχε πολύ άγχος. Από τον Ιανουάριο του 2010 που άρχισαν να αυξάνονται κάτι επιτόκια δανεισμού, δεν του ξανασηκώθηκε. Έχουμε να κάνουμε σεξ 2 χρόνια. Για την ακρίβεια επί 2 χρόνια δεν κάνουμε τίποτα. Δεν βγαίνουμε, δεν πάμε διακοπές, δεν μου φέρνει δώρα. Έβγαλε τα λεφτά του στην Ελβετία και μείναμε εδώ άφραγοι. Οι τράπεζες πάνε να του φάνε τα δωμάτια στην Άξο. Οι ψηφοφόροι πια δεν πληρώνουνε, γιατί πήρανε χαμπάρι τι γίνεται. Ο μισθός του κουρεύτηκε και μου πούλησε και το φιατάκι ο γύφτος. Τι να σε κάνω, Βαγγέλη, να καθίσω μαζί σου, για τη λεβεδιά σου, για τα ωραία σου τα μάτια, για τα λεφτά σου. Καθόμουν τόσα χρόνια, Βαγγέλη, και ανεχόμουν το πουλί σου να μπαινοβγαίνει μέσα μου σαν κουδοχέρι. Άι στο κι άλλο, Βαγγέλη, και εσύ και το πουλί σου. Ποιος ήθελε να μου το πει και να του το πιστέψω, πως άλλο πια δεν θα μπορώ να τον επασπατέψω. Ήταν μακρύς, ήταν σκληρός, είχε τις χάρες όλες. Γυναίκες τον λυμπίζονταν, παρθένες και καριόλες. Όλος ο κόσμος μιλάει και για την περίσσια χάρη, το σφρίκος και τη λεβεντιά που είχε το παλαμάρι. Και αφού έφτασε η φήμη του στα πέρατα της Ευρώπης, πλακώσαν οι τουρίστριες και γίνηκε της υπόπης. 40 χρόνια συναπτά έδρανε και γαμούσε. Οι κόμενες τον τάιζαν που τις κοροφολογούσε. Μα μια γυναίκα μοχθηρή τον ζήλεψε βαθέως. Να καταστρέψει βάθηκε το δύστιχο το πέος. Μέργελ θα τη λέγανε, Αγγέλ το μικρό της, και άφησε αγάμητη και έσκασε από το κακό της. Βαριά του καταράστηκε η σκύλα επί τούτου. Από εδώ και στο εξής, να μην το κάνει κόκο. Τον φόρτωσε με δάνεια, με τόκους και με χρέη και ο καημένος κρέμασε όπως και τα άλλα πέη. Του δώσαν φάρμακα πολλά για να ξανακαβλώσει, μα εκείνος μόνο σκέφτονταν την 7η τη δόση. Του
δώσαν μεσοπρόθεσμα, PSI και μνημόνια, μα εκείνος κοίταται νεκρός μέσα στα παντελόνια. Αφού με τόσα φάρμακα να σηκωθεί δεν θέλει, αλλά άλλο δεν μένει γιατρικό από τη θεία Έλλη. Πλησίασε, μην τρέπεσαι και ας βρωμάει λακέρδα. Χάιδεψέ του το πουλί να γίνει μαλαπέρδα. Έλλη, μόνο εσύ μπορείς να τον αναστήσεις, να γίνει πάλι ζωηρός, να έχει και πάλι στήσεις. Εσύ ξεπέταξες πολλούς, τεκνάμα και γερόντια. Εσύ εμεταμόρφωσες ζυμάρια σε ακόντια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πες του μαλάκα αυτό που μου σπάσει τα αρκίδια να κλείσει τη μουσική. Και μόνο αυτό. Μια ώρα του έλεγα. Κοίτα το πανίσιο. Μα και μόνο αυτό. Το κινητό μου το έχει δίπλα ο μαλάκα στο δίχτυ. Περιμένει να πάω εγώ να του πω να κλείσει τη μουσική. Από μια ώρα που λέω. Έτσι, όρθιο, όρθιο. Όρθιο είναι τώρα πια. Κατά το βρίσκω εγώ. Δεν χρειάζεται πια. Να βαχτάω. Ναι, βάλ' το γύρω από τη μέση σου, δες το γύρω από τη μέση. Όχι, δεν χρειάζεται. Έλα Μάκη. Καπέλο πισκίσει. I have to go mountain climbing. Αλλά Ναι, παιδί μου, έλα. πώς έκανα για Αμερικανάκι. Τέλεια, τέλεια, εξαιρετική. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο J. Trot για τα κείμενά του τα υπέροχα. Και στην Βία Έλλη που είναι πάντα τόσο καλή. Πάμε άλλη μία για τη Ρίτσα, έλα. Να πω και κάτι τελευταίο. Σερβίρεται κονιάκ και παξιμάδι στο μπαρ, όχι πάρα πολύ. Καθότι έχουμε και μνημόσυνο σήμερα. Και επίσης, θέλω να το πω να τα ακούσετε, η κηδεία θα τελεστεί την Κυριακή. Μιλάω σοβαρά τώρα. Θα το κλάψουμε το πούτσο. Θα το κλάψουμε. Θα το κλάψουμε την Κυριακή 11.30 ώρα. Θα ξεκινήσουμε από το κλειστό. Όποιος θέλει να συμμετέχει στο άρμα της κινηματογραφικής πρόσφυγης, την Κυριακή. Τι ώρα? Ανοιχτή. Μαύρη αμφίεση απαραίτητη. Και οι χείρες λίγο πιο σεξι. Ευχαριστούμε πολύ.